αποτελεί αναπόσπαστο κομμάτι της καθημερινότητας πολλών εφήβων. Χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι ο χώρος του σχολείου. Μέρα με τη μέρα, οι έφηβοι καπνιστές αυξάνονται και ο μέσος όρος ηλικίας τους που ξεκινούν το κάπνισμα γίνεται όλο και πιο χαμηλός. Εκτός από το χώρο του σχολείου όμως, οι έφηβοι συνηθίζουν να καπνίζουν σε εξωτερικούς χώρους όπως τα πάρκα, τα κέντρα διασκέδασης και οι καφετέριες. Ξεκίνησα το κάπνισμα στην τρίτη γυμνασίου όταν είχαμε κατάληψη, γιατί με αυτόν τον τρόπο πίστευα ότι θα ενωσόμουν πιο εύκολα στις παρέες. Αν και ξέρω ότι με βλάπτει, δεν μπορώ να το κόψω. Νιώθω ότι μου αποβάλλει το άγχος και με χαλαρώνει. Παρόλο που οι δικοί μου όμως δεν καπνίζουν, εγώ και τα αδέλφια μου το ξεκινήσαμε από πολύ νωρίς. Πρώτη φορά δοκίμασα τσιγάρο πριν 2 μήνες στην πλατεία του σχολείου μου. Έβλεπα πολλά παιδιά που κάπνιζαν στην παρέα, έβλεπα και τους γονείς μου και ήθελα να δοκιμάσω πώς είναι, μου άρεσε και το συνέχισα. Δυσκολεύομαι να συνδυάσω βέβαια το τσιγάρο με τον αθλητισμό, γιατί επηρεάζει πολύ τις αντοχές μου, αλλά το τσιγάρο πλέον έχει γίνει ο καλύτερος μου φίλος και δεν μπορώ ούτε και θέλω να το αποχωριστώ. Οι γονείς μου δεν το ξέρουν και έτσι δεν μπορώ να καπνίζω στο σπίτι. Και αυτό έχει ως αποτέλεσμα να είμαι πιο νευρική και να νιώθω ότι το χρειάζομαι περισσότερο από ποτέ. Ξεκίνησα το τσιγάρο πριν 2 χρόνια επειδή τσακωνόντουσαν οι δικοί μου και γενικά ήμουν πολύ πιεσμένος από το σχολείο. Πίστευα ότι θα με κάνει να ξεφύγω. Δεν καπνίζει κανείς στην οικογένειά μου, μόνο μερικοί φίλοι μου από τους οποίους και δοκίμασα. Επειδή οι δικοί μου δουλεύουν, συνήθως καπνίζω σπίτι ή στο σχολείο και γενικά έξω. Εξάλλου δεν μου έχει δημιουργήσει πρόβλημα. Πλέον το κάνω συνείδητα και έχει γίνει μια συνήθεια.